Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Είναι αυτός καλέ. Ηλία! Αχ, αγάπη μου, κάμε, βλέπεις ρε παιδί μου αφοσιωμένο. Τι θες να πάθω κανένα έμφραγμα? Τι κάνεις τέτοια ώρα εδώ, παιδί μου? Τηγανίζω ψάρια. Τι κάνω, ταινία βλέπω. Έλα εδώ, κάτσε εδώ. Αυτό το έχει κατεβάσει η Λουκία από το ίντερνετ, ξέρεις τώρα. Μια ληστεία κάνουμε. Αυτοί οι δύο τύποι έχουν σκάψει κάτω από το μαγαζί τους και έχουν γίνει μέσα στην τράπεζα. Εντάξει, τα έχουν πάρει τώρα τα λεφτά και αρχίζουν και μαλώνουν μεταξύ τους. Αλλά ο ένας είναι αστυνομικός και ο άλλος δεν το ξέρει. Και τι, εσένα σου μπαίνουν ιδέες τώρα? Έλα βρε Ηλία μου, έλα αγαπούλα μου. Έχουμε προβλήματα, αλλά θα τα λύσουμε. Πρώτη φορά είναι. Ξέρω εδώ ρε αγάπη, τέτοια προβλήματα ούτε οι γονείς μας στην κατοχή δεν είχαν. Σαν πατέρας χτυπάω το κεφάλι μου να βρω μια λύση και δεν βρίσκω. Έχεις βρει τόσα πράγματα βρε Ηλία μου. Είσαι ο καλύτερος άνθρωπος που έχω γνωρίσει. Αλήθεια λες ρε αγάπη μου? Ναι αγαπούλα μου, ναι. Ξέρεις τι λένε για τους καλύτερους, Τι λένε? Ότι είναι ηλίθιοι. Και όχι μονάχα ηλίθιοι, είναι και... Καλά, μην το πεις και απελπίζεσαι. Έλα. Πάμε να κοιμηθούμε που θέλεις να μου γίνεις η Bonnie και ο Clyde, Δεν έλα. μπορώ ρε αγάπη να κοιμηθώ. Από πάνω κατέβηκα. Με το που κλείνουν τα μάτια μου βλέπω ένα μετρητή που ανεβάζει το χρέος. Μόνο που σκέφτομαι ότι θα έρθει αύριο πάλι αυτή να μου ζητήσει λεφτά, έτσι μου έρχεται να την καριδώσω μου έρχεται. Εμένα άλλο με απασχολεί. Ότι και μεθαύριο και παραμεθαύριο να έρθει πάλι δεν θα έχουμε λεφτά. Όχι, ο Δημήτρης έφυγε με αυτήν όλο το απόγευμα. Τι κάναν τόσες ώρες? Αυτός γύρισε μεσάνυχτα και αυτή πήγε σπίτι της να κοιμηθεί. Όχι, μην ανησυχείς καθόλου. Ο Δημήτρης με γκόμενα του αδερφού του δεν πρόκειται να κάνει τίποτα ποτέ. Στο υπογράφω εγώ. Μακάρι. Αλλά δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνουν στα δύσκολα οι άνθρωποι για να σώσουν την οικογένειά τους. Ούτε φαντάζεσαι τι μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι για να σώσουν την οικογένειά τους. Κοίτα εδώ. Όχι, έλα ρε Κατερίνα, ρε γάμο. Έλα, αγάπη μου, γιατί θα αργήσει στο σχολείο. Μαμά, να σου πω κάτι. Να μου πεις. Σήμερα η Αγγελικούλα έχει τα γενέθλιά της. Έχουμε λεφτά να της πάρουμε ένα δώρο? Ποια είναι η Αγγελικούλα? Μια συμμαθήτριά μου μύριζαν αυτά. Τα κουλουράκια της γιαγιάς με την κανέλα. Έρωτα μου αγιάτρευτε. Και τι θέλεις να της πάρεις? Κάτι απλό. Κάνα ακριβό φουστάνι, σαν αυτά που έχει η Αριάδνη. Καμιά οικολογική γούνα. Κάνα κόσμημα. Τα γοβάκια της ταχτοπούτας. Το βρήκα. Θα έρθω στο πάρτι να σας βγάλω φωτογραφίες που είναι και οικονομικό. Ρε μάνε να πούμε τώρα. Ούτε μία πιστωτική δεν έχεις. Ο μπαμπάς έχει 10 πιστωτικές κάρτες. Ο μπαμπάς σου. Τι έχει ο μπαμπάς? 10 πιστωτικές κάρτες. Μα τι νόμιζες? Γι' αυτό έμενε στο τροχόπιτο. Για να μην το βρουν οι τράπεζες. Λιακό, φάει αυτό. Σώπα, κοριτσάκι μου. Εσύ, ανάσε σύραμα. Καλημέρα, κοριτσάκια μου. Καλημέρα, ρε Λάκο. Τι γίνεται? Για το καλή δεν παίρνω και όρκο. Καλημέρα, μπαμπά μου. Εγώ έχω μια δουλειά. Πάω μια βόλτα. Όχι τώρα. Μην υποτιμάς τον δολοφόνο που κρύβουμε μέσα μας. Άσε με, Λουκία. Αχ, σε παρακαλώ. Έχεις λίπα με στην τσάντα. Τι πάθανε αυτές, ρε Λάκο? Τίποτα. Μάθαμε ότι ο παπάς έχει 10 πιστωτικές κάρτες. Εσύ έχεις. Θέλω να πάρω δώρο στην Αγγελικούλα. 10 πιστωτικές. Εκτός από τα χρέη έχει και 10 πιστωτικές καρτές. Ρε παππού, να πούμε τώρα κόλλημα. Άμα είναι έτσι δεν πάω στο πάρτι. Χωρίς δώρο δεν πάω στο πάρτι. 10 πιστωτικές κάρτες. Αυτός έχει κότσια. Τουλάχιστον να μπει στη φυλακή να ησυχάσουμε. Ακόμα κοιμάται? Καλά, αυτός δεν έχει προβλήματα, δεν σκέφτεται τίποτα. Τηλεφωνητής. Λες? Καλημέρα, γόρι μου.
Καλημέρα, μαμά. Ξύπνησε το παιδί μου. Έλα, πιάσ' αυτό. Πιάσ' το όλο. Για πες, τι έγινε χθες? Την έπεισες στην Ξανθόψηρα να περιμένει? Τι να περιμένει, ρε μαμά. Και όλοι μαζί να δουλεύουμε. 2.000 δεν βγαίνουν. Όλο το απόγευμα μαζί ήσασταν. Κάτι θα της είπες, κάτι θα σου είπε? Εντάξει, μιλούσαμε για οικονομικά μεγέθη. Και η επιμήκυνση οικονομικό μέγεθος είναι. Μήπως σου είπε αν θα επιμηκύνει τη δόση? Ναι, 1-2 μέρες. Μπράβο, τυχοβαρτού! Μήπως σου μίλησε και για κούρεμα χρέους? Μήπως σου είπε αν θα προχωρήσει σε μέτρα? Μήπως μας εκτελέσει κιόλας? Γιατί αυτοί τα συνηθίζουν αυτά. Ρε μαμά, θα δούμε τι γίνεται και αναλόγως θα προχωρήσουμε. Και τι κάνατε χθες όλη την ώρα? Τι κάναμε? Μιλούσαμε και για άλλα θέματα. Τι έπαθες τώρα? Άκου να σου πω, Δημητράκη μου. Αυτή, πώς τη λένε, η φράου, εκτός από ψηλή, άχαρη ξύνη και το κογλίφα, είναι και η κοπέλα του αδερφού σου. Μην το ξεχνάμε αυτό. Τώρα αυτό γιατί το πει? Έγινε κάτι? Όχι. Για να μην γίνει το λέω. Για να μην γίνει. Και μην τολμήσεις να πλησιάσεις ποτέ ξανά εμένα ή το παιδί, ποτέ. Αλεξάνδρα, τι έγινε? 10 πιστωτικές. 10! Κάτσε, γιατί είναι και πρωί, δεν καταλαβαίνω. Καταλαβαίνεις πάρα πολύ καλά. Ζεις με δανεικά σε όλη σου τη ζωή. Φταίνε βέβαια και αυτοί που σου έδωσαν 10 πιστωτικές. Ναι. Οι 2 είναι δικές σου, στο όνομά σου. Μόνο οι 8 είναι δικές μου. Έχεις φορτώσει και 2 δικές μου. Και εγώ πόσα ζούσα, ρε. Ζουζουνάκι μου, λες καθαρά. Τρώγοντας έντομα, βλάκα. Κοίτα να με κλείσεις μέσα. Κοίτα να με κυνηγάνε οι τράπεζες. Περικλή, στο λέω. Τι? Εμείς οι 2 Ναι. τελειώσαμε. Τελικά με τις γυναίκες δεν βγάζεις άκρη. Τη μία είναι αχ και βαχ και την άλλη Περικλή. Τελειώσαμε. Dimitris. Dimitris. Έλα, Δημήτρη. Καλημέρα. Σε τρόμαξα? Όχι. Τι έγινε? Εγώ έπρεπε να το ρωτάω. Δουλειά έγινε, αυτό έγινε. Μπαίνω πρώτος γιατί έχω να πάω και στο ηχθειοτροφείο. Ξου. Η Άτζελα εξαφανίστηκε χθες το απόγευμα. Φαίνεται τα πήρε άσχημα που δεν είχαμε να της δώσουμε την πρώτη δόση. Ξέρεις, εγώ τι να πω τώρα? Τι να πεις, αδερφούλη, πού να ξέρεις εσύ? Μου στείλε ένα μήνυμα ότι έχει δουλειά, πήγε στο loft της και έκλεισε το κινητό. Τι ήθελα και την έμπλεκα, να. Όχι, να, κατά πού πέφτει η βουλή? Κατά πού πέφτει η βουλή? Κατά εκεί. Να τους δώσω κι αυτούς ένα πρωινό. Εντάξει ρε, εντάξει. Άκουσε με, Κωστή. Η Άτσελα θα... Έλα, μπορεί να... Να τι, να φυτρώσουν λεφτά? Όχι, να ζητήσουμε επιμήκυνση. Ή μήπως haircut? Όχι, να ζητήσουμε extension και λίγο φιλάρισμα στις άκρες. Άσε μας ρε αδερφούλη. Εντάξει εγώ, με αυτά που κάνω και που την έμπλεξα θα τη χάσω. Καλά ρε, εσύ τι φταίς? Τι φταίς? Εγώ για αυτή τη γυναίκα παράτησα τις σπουδές μου. Αυτή η γυναίκα είναι, πώς να σου το πω, είναι... Να φανταστείς της γράφω τραγούδια συνέχεια. Άκου ένα. Άσε καλύτερα. Είναι και πρωί. Καλή σου μέρα. Και τώρα για χάρη της θα πέσω στις τσιπούρες. Ξού τώρα, να και με αυτό. Αυτός θα πέσει στις τσιπούρες και εγώ στα σκληρά. Πάκα!
καλώς τους. Γεια σου, Λουκία. Γεια σου, Λύκεια. Κοριτσάκι μου, όμορφο. Τι κάνετε, πώς περάσατε? Μια χαρά. Έλα, Ριάδη, μου βάλει τη βαλίτσα σου. Λουκία, σε παρακαλώ, πάρε τα πράγματα πάνω και να τα τακτοποιήσεις προσεκτικά. Έχω δηλώσει λουμπάγκα εδώ και μέρες, δεν μπορώ. Βρε, γυρίσατε. Γυρίσατε, αγάπη μου όμορφη. Αγάπη μου, μωρό μου. Κοριτσάκι μου, τι είναι αυτό που κάνατε, καλέ? Είπατε 2 μέρες και κάτσετε μια εβδομάδα. Πώς να αφήσει κανείς τον πολιτισμό, μητέρα, και να γυρίσει στα δύσκολα. Στα δύσκολα όμως είναι και αντρούλης, Ανούλα μου. Το στεφάνι σου. Τι έγινε, Ανούλα μου? Δεν σε βλέπω χαρούμενη. Είναι έτσι, γιατί πάει χάλια εργοστάσιο του παππού στην Κρήτη. Όχι καλά, λίγο κόψαν οι δουλειές, μικροπράγματα, δεν είναι. Ο παππούς λέει ότι δεν χτίζονται. Σπίτι και δεν πουλάει πόμολο, δεν πουλάει τίποτα. Έχουν οι άνθρωποι τις Φιλιππινέζες τους όμως, δεν. Και οι Φιλιππινέζες φύγαν, γιατί δεν ήθελαν να τις δηλώσουν. Τι λες, παιδί μου? Λοιπόν, άντε πήγαινε να δεις τι κάνει ο μπαμπάς σου επάνω. Άιντε, ακόμα δεν ήρθα μ' άρχισε στον πυριμπύρι. Εντάξει, Αχ, δύσκολη ζωή χωρίς Φιλιππινέζες. Και ο παππούς αναγκάστηκε να βάλει μόνο το φοίνικα στην πισίνα. Τι να βάλει? Το φοίνικα στην πισίνα και πιάσε και η μέση του. Γι' αυτό κι εγώ δεν σηκώνω τίποτα. Το ίδιο βάρος έχει ο Φοίνικας με τη βαλίτσα. Φοίνικα στην πισίνα. Για να μην καταλάβει ότι είναι πισίνα και πληρώσει. Λοιπόν, έλα, πάνω μπρος. Να δεις τι κάνει ο μπαμπάς σου, άιντε. Αντενούλα μου, πήγαινε κι εσύ στον αντρούλη σου. Τόσες μέρες έχει να σε δει. Φοίνικα στην πισίνα. Αυτό δεν είναι ελληνικό δαιμόνιο. Αυτό είναι ελληνικό πανδαιμόνιο. Αγάπη μου, πού είσαι, έχω φάει τον κόσμο, ρε μωρό μου. Καλημέρα. Guten Morgen. Ατζούλα μου, σου έχω ευχάριστα νέα. Μου έφερες τη δόση. Όχι. Εντάξει, να σου πω, κάποια στιγμή θα στη δώσει να τη δώσει. Άλλο. Πότε θα έρθει αυτή η στιγμή η σχέση με τον χρόνο, με προβληματίζει λίγο. Έλα ρε αγάπη, μια μικρή διορία τώρα 1-2 μέρες όλοι τη δίνουνε. Άλλο. Μέρες. Μη γίνουν μήνες, φοβάμαι. Κωστή, μέχρι να τελειώσει αυτή η διορία, εγώ θα μείνω σπίτι μου, στο loft. Αγάπη μου, οι δικοί μου νομίζουν ότι παρεξηγήθηκες και στεναχωριούνται. Δεν ξέρεις πόσο στεναχωριούνται που δεν μας επιτηρείς. Που δεν σε βλέπουν. Στεναχωριούνται κιόλα. Και θα το ξεπεράσουν. Και εγώ να δεις πόσο στεναχωριέμαι. Ξέρεις πόσο μου λείπει που το πάπλωμα έτσι δίπλα μου ήταν φουσκωμένο. Τώρα είναι σαν πατικωμένο. Μόλις πάρω την πρώτη δόση, επανεξετάζουμε τη σχέση μας. Σχέση δόση έχουμε, ρε Άντζελα. Δηλαδή η σχέση μας εξαρτάται από μια δόση. Όχι πολύ. Από όλες τις δόσεις. Μάλιστα. Φυσικά, εγώ φταίω, δεν φταίει κανένας άλλος. Εγώ που έμπλεξα τα σόβρακα με τις φανέλες. Αλλά θα το διορθώσω. Κωστή, με τρομάζεις. Ταρατατάν. Μιλιά. Καινούργια παπούτσια. Πολύ ωραίο χρώμα. Πολύ χρήσιμο. Για συνδύασέ τα λίγο όλα μαζί. Πας για σκι. Για ψάρεμα. Περίπου. Πάω για δουλειά, μωρό μου. Υποβρύχιος. Όχι. Διορθώνω πλέγματα για να μην φεύγουν οι τσιπούρες. Κωστής, είσαι τρελός. Είστε όλοι τρελοί. Και θα με τρελάνετε και εμένα. Και εσύ με έχεις τρελάνει, μωρό μου, αλλά τι να κάνω. Πέφτουμε! Μη θα μου ξανακάσεις το φόρεμα. Άντε, αγαπούλα μου, σήκω να πας να κρεμάσεις τα πραγματάκια στην τουλάπα. Άντε. Πού πας? Άντε, μωρό. Καλά, δεν φεύγεις. Άννα μου, μόλις ξύπνησα. Κοίτα. Ναι. Πάω να πλύνω τα δόντια μου. Κατάλαβα. Τίποτα ακόμα, Από δουλειά, λέω. Ναι, τίποτα. Και όσο δηλαδή διαρκεί το ψάξιμο, η λίμπη του στα πατώματα. Είναι από το άγχος. Δημήτρη, ψάχνεις ή έχεις βολευτεί και τεμπελιάζεις εδώ? Εγώ! Τεμπελιάζω εγώ!
που έχω στείλει 60 βιογραφικά με mail. Να πας να τους δεις από κοντά. Αυτοπροσώπως, έναν. Να πάρεις τα πτυχία σου να τους τα δείξεις, να ντυθείς και κούκλος. Ναι, μωρέ, χεστήκανε τώρα για τα πτυχία μου και για την εμφάνισή μου. Δημήτρη, είπα του μπαμπά ότι συζητήσαν από μια μεγάλη εταιρεία, πολυεθνική. Με πετρέλαια, αν σε ρωτήσει. Ωραία, γιατί με την τιμή του πετρελαίου μόνο όσοι δουλεύουν στα πετρέλαια θα το μυρίζουν. Δημητράκη, τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Και εγώ έχω αποφασίσει να μην σε αφήσω να τεμπελιάσεις άλλο. Α, ωραία, ναι, να το πούμε και στο Μπαμπινιώτη να το μάθει. Ότι η λέξη ανεργία προέρχεται από τη λέξη τεμπελιά. Μπράβο, ρε Ανούλα. Μπράβο. Μπράβο. Μπαμπινιώτης, δεν μου έρχεται. Έτοιμος ο κύριος. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, εσείς. Την πυροσβεστική επιθεώρηση την έχουμε. Βεβαίως, περιμένετε. Βεβαίως. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το κεφάλαιο είναι 223.235 ευρώ. Επί 10% το χρόνο, φιλικότατος τόπος, 22.323 ευρώ μόνο. Πολύ φιλικότατος. Τι να σου πω. Τέτοιοι φίλοι να μας λείπουνε. Παρακαλώ, έτοιμος. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Εφημερίδες, ελάτε. Σου λείψε ο ξαδερφούλης σου. Όχι. Εμένα πάντως μου λείψες. Ορίστε. Είδες πόσο σε αγαπάει ο Λιάκος. Δεν εκλέγει κανείς τόσες ημέρες. Ούτε τσίριζε χωρίς λόγο. Κι εγώ δεν είχα με ποιον να τσακωθώ. Φοβερό, Είσαι φλάκας. Μην τσακώνεστε. Εσείς πρέπει να είσαστε αγαπημένα. Σαν αδερφάκια πρέπει να είσαστε. Δώσε ένα φιλάκι στο ξαδερφάκι σου. Όχι. Τώρα αμέσως. Δώσε του ένα φιλί. Σκασίλα μου. Κοίτα δουλειά που σε φουστάνια έχω. Μου πήραν άλλη δώρα από ένα φουστάνι. Μπράβο, αγαπούλα μου. Η άλλη μου γιαγιά λέει, ακόμα και χωρίς λεφτά, να έχουμε τουλάχιστον σπίτι. Αυτά μας φάγαν, αλλά εμείς εκεί. Και έλεγε τον παππού, άχρηστο και ανίκαν. Με το γλυκό το λόγο στο στόμα, γιαγιά. Και ότι αν δεν ήταν ο δικός σου ο μπαμπάς, δεν θα έκανε ποτέ μόνο στο εργοστάσιο. Οι μεγάλοι στα δύσκολα τα βάζουν με τους άλλους, όχι με τον εαυτό τους. Άντε, πάμε κάτω. Πάμε να σας κάνω μια πορτοκαλάδα, ελάτε. Ελάτε. Έλα. Και κουράσαμε σοκολάτα. Ναι, αγάπη μου γλυκιά. Ναι, μωράκι μου. Έλα, Λιάκο μου κι εσύ. Έλα, μωρό μου, έλα. Έρχομαι. Ηλία μου, σωτήρα μου εσύ. Κοίταξε, εσύ με καταλαβαίνεις σαν άντρας, Ναι, και σαν άντρας μπορώ να σε κατανοήσω κιόλας. Το κατάλαβες αυτό. Όχι, άκουμε, έχω μια καινούργια ιδέα που θα μας βγάλει όλους από τη δύσκολη θέση και θα κάνει και την Αλεξάνδρα μου ευτυχισμένη. Τι σύμπτωση, κι εγώ έχω μια ιδέα. Να σας πάω ζωντανό. Ωραίος τρόπος. Μπαμπά, να σε βοηθήσω. Όχι, να με βοηθήσει καθόλου. Εγώ για σένα, λεγάκι μου, ξέρεις τι τραβάω. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Αυτό τι μπάνα. Ναι, Μανούλα. Ναι, πάμε πάνω. Τι ήθελα και γύρισα, Παναγία μου. Ναι, πήγαινε το παιδί επάνω, πήγαινε το επάνω το παιδί. Έχασα ένα σπίτι εξαιτίας σου. Πήρα ένα δάνειο και φορτώθηκες και με 10 κάρτες. Οι δύο ήταν δικιάς μου. Δικιά σου ήταν οι δύο και δεν μ' αφήνεις να τον φάω. Δεν μ' αφήνεις γιατί μ' αφήνεις να τον φάω. Τα παιδί. Έλα, παιδάκι μου. Εγώ πάω στο πάρτι της Αγγελικού. Όχι, δεν θα πας. Θα κάτσεις εδώ μαζί μας. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου, αγόρι μου. Γεια σου, παππού. Γεια σου, αγόρι μου, τι γίνεται. Μόλις τελειώσουμε θα σε πάω εγώ, Θα σε πάω εγώ. Συζήτηση. Εδώ δίπλα είναι η Αγγελικούλα. Να μου τηλεφωνήσεις να έρθω να σε πάρω. Να μου τηλεφωνείς να έρθω να σε πάρω, Έφυγε. Να έφυγε. Όχι. Σε παρακαλώ, Ηλία μου, σε παρακαλώ. Τέλος με αυτό. Τι έχει λέει? Ένα σιγουράκι. Τι είναι το σιγουράκι? Έλα, Λουκία, στα αυτά. Δεν έχουμε χρόνο. Δεν έχουμε χρόνο για ταινίες. Έλα να μαγειρέψουμε. Δεν κατάλαβες, έχω όσο χρόνο θέλω. Κατέβηκα σε απεργία. Τι βλακίες λες, παιδάκι μου. Έχουμε τόσα στόματα να θρέψουμε εδώ. Κι εγώ έχω στόμα να θρέψω στο Λονδίνο την κόρη μου που την έχω αφήσει να τα βγάλει πέρα μόνη της. Στο Λονδίνο η κόρη δουλεύει. Στην Ελλάδα η μάνα κάθεται. Να σου πω, έτσι είναι τα παιδιά της εργατικής τάξης. Και δουλεύουν και σπουδάζουν. Όχι σαν τα κακομαθημένα παιδιά της πλουτοκρατίας. Άσε αυτές τις βλακίες και έλα να μαγειρέψουμε εδώ πέρα. No money, no Λουκία. No Λουκία, no problem. Ναι. Κατερίνα, πεις τον εσύ που με συμπαθείς. Είναι σίγουρη η δουλειά σου, λέω. Ναι. Ένα λεπτό. Ηλία, ο άνθρωπός σου.
Ναι. Μαγαζάκι τόσο δάμε σίγουρη πελατεία. Δεν προλαβαίνεις. Πέθανε ο ιδιοκτήτης και η χείρα δεν ξέρει τι να το κάνει. Δεν ξέρει χείρα και ξέρω εγώ. Πάρ' το από εδώ. Πάρ' το, θα το σπάσω. Ηλία, μην το κλείσεις. Μην το κλείσεις. Ναι, μισό λεπτό. Έλα, Ηλία μου, σε θέλει. Δεν θέλω. Με 100.000 και έχουμε δικιά μας επιχείρηση. Στο κατεβάζω στα 50, στα 30, στα 10. Το κλείσε. Δεν είναι αυτός για επιχειρήσεις. Δεν μου τον ξαναδώσει αυτόν. Θα πάρω την αστυνομία, του κάνουν ασφαλιστικά μέτρα. Είναι επικίνδυνος. Εγώ θα το σκοτώσω αυτόν. Βγαίνω έξω για λίγο, που έχω μια δουλίτσα. Τι δουλίτσα βρήκε αυτός? Να βγει με την ξεπλημένη. Α, το παιδί! Το παιδί! Τι έπαθε το παιδί, Χριστέ? Ποιο παιδί απ' όλα? Κοίταξε λίγο καλύτερα, κάπου θα το έβαλες. Εδώ το είχα αφήσει να το κρεμάσει η μαμά. Γιατί τσιρίζει το παιδί? Γιατί κάποιος τους πήρε και αυτός το φουστάνι. Τι εννοείς κι αυτής? Εμένα δεν μου κλέψαν τις γόβες μου. Αυτό δεν είναι παιδί που έχεις, αυτός είναι ο Παλαιοκώστας. Ο Λιάκος τι να το κάνει το φουστάνι? Να το πουλήσει όπως και τις γόβες μου. Τι έγινε, παιδιά, όλα καλά? Εδώ μέσα οι τεμπέληδες θα είστε οι εγκληματίες. Έλα. Τίποτα. Καλή ηρέμησε, παιδί μου. Θα ηρεμήσω μόνο όταν το φουστάνι της μικρής επιστρέψει στη θέση του. Και αν το έχει πουλήσει, να πας να βρεις ένα ίδιο. Άλλος! Θα πάρουμε άλλο. Εσύ χτύρα από εκεί. Είδες εσύ το παιδί να παίρνει το φουστάνι? Το παιδάκι έφυγε με την τζαντούλα του στην πλάτη. Άσε με ρε Κατερίνα, γιατί και εγώ δεν ξέρω πότε θα την πετάξω έξω αυτήν. Όχι, μην το λες αυτό, γιατί είναι και μικρή στη μέση. Απορώ πως η κόρη μας δεν την πιάνει από το μαλλί. Μόλι θα την έπιανα. Αλλά ο Λιάκος μου ζήτησε χρήματα να πάρει δώρο σε μια μαθητριά του που έχει γενέθλια. Ήθελε να της πάρει ένα φουστάνι. Πού να τα βρω? Πρότεινα να τους φωτογραφίσω. Έχουμε πιάσει πάτο, Κατερίνα. Έχουμε πιάσει πάτο. Μη το λες. Ηλία μεγάλε. Το σιγουράκι είναι ένα μικρό γραφείο τελετών που κλείνει δίπλα στη μεγάλη τράπεζα στο στενάκι κολλητά. Ξέρεις πόσα εγκεφαλικά και εμφράγματα κυκλοφορούν στις μέρες μας με την ανεργία και τις κατασχέσεις. Για σκέψου το. Μου προτείνει να γίνω και νεκροθάφτης. Πώς θα γίνει να τον κλείσουμε φυλακή αυτόν? Όχι 1 και 2 χρόνια, 100, όσα και ο Χρυσούς αιώνα. Αυτό το χαρτί ποιανού είναι? Του Περικλέους βεβαίως. Γεια. Τι ώρα είναι? Με έστησες, μαζί σου πρέπει να περιμένω πολύ. Ναι. Άντζελα, θέλω να σου πω κάτι. Καλύτερα να μην ξαναβρεθούμε. Εννοώ μόνοι μας. Γιατί? Τι συμβαίνει, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Μωρέ, το πρόβλημα μπορεί να προκύψει στην πορεία. Εξάλλου γύρισε και η μικρή με την Άννα. Α, ωραία. Αυτό το να βρισκόμαστε μόνοι μας μπορεί και να το παρεξηγήσει κάποιος. Τι να παρεξηγήσει? Δεν κάνουμε τίποτα, βρισκόμαστε και αναλύουμε την οικονομική κατάσταση. Σωστά. Αναλύουμε την οικονομική κατάσταση. Χτες αναλύσαμε τα headfats, το παιχνίδι των κερδοσκόπων. Ναι, αλλά μπορούμε να μιλήσουμε για αυτά και στο σπίτι. Γεια. Natuurlijk, αν θέλεις. Θέλω. Κοίτα, μ' αρέσει πολύ να μιλάω με μια έξυπνη γυναίκα σαν και εσένα. Και εμένα μ' αρέσει να μιλάω μαζί σου, Δημήτρη. Να είδες πως το πεστορώ. Μαθαίνεις πολύ γρήγορα. Ναι, γιατί για να μάθεις κάποιος πρέπει να σε εμπνεύσει, να σου δώσει ένα κίνητρο. Και εσύ τι κίνητρο έχεις για να πεις σωστά το ρο? Δεν το λέω πάντα. Μόνο στο όνομά σου τα καταφέρνω. Ναι, χαίρομαι. Ξέρεις, όταν ήμουν μικρή το έλεγα κανονικά. Και τι έπαθες τώρα? Δάγκωσες τη γλώσσα σου? Έχασα τη μαμά μου. Άρχισα να τραμπλίζω εντελώς ξαφνικά.
Δεν ξέρω γιατί, μάλλον από το σοκ. Ναι, καλά, όλοι κάτι παθαίνουμε όταν χάσουμε κάτι πολύτιμο. Εσύ που το ξέρεις, τι έχεις χάσει? Κάτι έχω χάσει κι εγώ. Μην ξεχνάς ότι είμαι άνεργος 1 χρόνο και από τότε δεν έχω ξαναβρει δουλειά. Ναι, καταλαβαίνω. Το... Αλλά είμαι σίγουρη ότι δεν έχεις προσπαθήσει αρκετά. Ξέρεις πόσοι άλλοι ψάχνουν μαζί με μένα. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Καταλαβαίνω, το ξέρω. Γι' αυτό κάνε λίγη υπομονή. Υπομονή? Γιατί? Θέλω να πω... Τι εννοείς, έχεις κάτι στο μυαλό σου? Μια μικρή διορία. Μια εβδομάδα. Για τη δόση. Τη δόση? Ναι. Καλά, μην φανταστείς, ώσπου να αναλύσουμε την οικονομική κατάσταση Ευρώπης και Αμερικής και άλλων αναδυόμενων χωρών, θα έχει περάσει η εβδομάδα. Εγώ ξέρεις τι θέλω? Τι? Να πάμε μια βόλτα οι δυο μας. Στην Ακρόπολη ή στο Θησίο. Ναι, πολύ έξυπνο. Θες να δούμε πώς κινείται η αγορά? Ναι, Δημήτρη. Θέλω να δούμε πώς κινείται η αγορά. Η κίνηση της αγοράς είναι το πρόβλημά μου. Τώρα που ήρθε η Άννα, τουλάχιστον θα μαζευτεί αυτός. Τι να μαζευτεί αυτός, είναι αμόλα καλούμπα. Αυτό που σου είπα, Λιάκο, δεν θα το συζητήσουμε άλλο. Θα πας αύριο το πρωί να το φέρεις πίσω, αλλιώς θα πάω να το πάρω μόνη μου. Είναι σωστό η Αριάδνη να έχει 20 φουστάνια και Αγγελικούλα κανένα. Και εσύ τι παριστάνεις τώρα, μπαίνει το δασόν. Ξέρεις τι θα της έκανε ο Τασούλης? Για πες. Όλο το DVD της πάτε και τις κοτσίδες της. Τις δικές μου τις κοτσίδες που τις τραβάω όλη μέρα μέσα ένα και τον πατέρα σου, δεν τις σκέφτεσαι? Όχι. Άι, καληνύχτα. Γεια χαρά. Θέλεις κάτι? Όχι, κοιτούσα εδώ στη ΣΤΟΑ. Η επιχείρηση έκλεισε, νοικιάζεται. Α, μπράβο. Μπράβο. Τι μπράβο, δηλαδή τα ενίκια τώρα έχουν φτάσει. Αλλά είναι καλή επιχείρηση. Ο ιδιοκτήτης ήταν ο τελευταίος πελάτης του εαυτού του. Δηλαδή τέλος. Εννοώ συλληπιτήρια. Άνεργος. Παρομοίως. Άστα. Δεν λες τίποτα. Ενδιαφέρεσαι? Γιατί το λες? Είναι σε καλό σημείο πάντως, Εντάξει. Το μαγαζί έχει υπόγειο. Εκεί φυλάγαμε τα δείγματα. Μαόνι, σουηδική ξυλία, σανίδα. Το τελευταίο έφευγε πολύ. Ναι, και είναι μεσοτυχία με την τράπεζα. Για το υπόγειο μιλάω κυρίως. Μοιραζόμασταν τους πελάτες. Έβγαιναν από εκεί, έμπαιναν σε εμάς. Ας είναι καλά το μνημόνιο. Ναι, από το μνημόνιο στο μνημόσυνο. Και δεν μου λες πόσο έχει πάει το ενίκιο? Με την κρίση συρρικνώθηκε καθόλου? Είναι λογικό? Τζάμπα. Και θα σου μείνει και ένα κομμάτι σουηδικής ξυλίας για ώρα ανάγκης, πρώτο πράγμα. Νόμιζα το μαόνι είναι καλύτερο. Και όταν λες τζάμπα δηλαδή πόσο? 500. Χωρίς προστάτες και ασφάλειες. Δίνουμε τα χέρια. Όχι ρε παιδί μου, κάτσε να το σκεφτούμε. Ξέρω εγώ βγήκα μια βόλτα να πάρω έτσι αέρα, δεν είχα... Πάρ' το που σου λέω. Σου κάνει για αυτό που σκέφτεσαι. Δεν θα το μετανιώσεις. Κάτι πρέπει να κάνω, δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Καλημέρα αγάπη μου. Καλημέρα, μπα. Πώς είσαι?
Πρωί-πρωί στην κουζίνα να φτιάχνουν χαλβάδες, εσύ τι λες, να είμαι καλά? Πω, τι ωραία που μυρίζει το σιμιγδάλι, ρε παιδάκι. Δεν θέλω να στεναχωριέσαι, μωρό μου, δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Ό,τι έγινε, έγινε. Λες, γιατί κάθε μέρα βουλιάζουμε και περισσότερο. Για να σωθούμε πρέπει να γίνει ένα θαύμα. Για σένα και θαύματα θα γίνουν. Και θαύματα θα γίνουν. Ναι, καλά, εντάξει. Πάω εγώ τώρα. Πού πας, Ηλία μου, πρωί-πρωί, άνεργος άνθρωπος? Αγάπη μου, άμα δεν πάει ο άντρας στη δουλειά, δεν θα έρθει η δουλειά στον άντρα. Γεια σας, γυναικάρες μου, κουκλάρες μου. Γεια σας. Δεν μ' αρέσει αυτό. Μαμά, βρε μαμά. Ο άντρας όταν δεν φέρνει λεφτά στο σπίτι, ψάχνει με άλλο τρόπο να επιβεβαιώσει τον αντρισμό του. Δεν του φτάνουν όλα. Έχει και τη ζήλια σου. Άκουμε που σου λέω. Εάν τον πιάσω από φτωφόρο με αυτή τη ράνια, μαύρο φίδι που τον έφαγε. Μαύρο φίδι που τον έφαγε. Πάω! Πού πας? Δεν ξέρω. Όπου πάει ο πατέρας σου. Δεν το πιστεύω στην ηλικία τους. Είναι χειρότερο, το νερό μου βγήκε ρυθμό. Ο Χριστός και Απόστολος. Αχ, ρε αγάπη μου, εσύ σε τρόμαξα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Γιατί, άμα σου πω θα με πιστέψεις? Ναι, για προσπάθησε. Γιατί έτσι και εδώ, την αντιπτέραρχο, από καμία γωνία, ουέ και λίμωνο. Ποια αντιπτέραρχο, παιδί μου? Να σου πω. Εγώ ήρθα για αυτό το μαγαζάκι. Αυτό το μαγαζάκι, εγώ το είδα στον ύπνο μου. Στορκίζομαι. Μάλιστα. Και? Και ήταν μέσα ένας τύπος με μαύρο κοστούμι και κάτι γυαλιά και μου έλεγε νίκιαστο, νίκιαστο. Βρε, Ηλία μου, μήπως να πάμε να σε δει κανένας ψυχίατρος? Ναι, για έξοδα ψάχνεις. Να σου πω, Κατερίνα μου, αυτή τη στιγμή στο σπίτι μας ο μόνος που δουλεύει είναι ο Κωστής. Και τι δουλειά κάνει στο ηχθειοτροφείο με κάτι τσιπούρες που τρώνε τα πλέγματα. Και έχει αφήσει και τον αδερφό του στο σπίτι να του φάει την κόμενα. Έχουμε φτάσει, ρε, σε πιο ταπεινωτικό επίπεδο σαν οικογένεια. Ποτέ. Δεν πρέπει ο άντρας του σπιτιού να κάνει κάτι? Και τι σκοπεύει να κάνει ο άντρας του σπιτιού? Σκοπεύει κάτι γενναίο. Για πες. Ένα σχέδιο το οποίο θέλει οργάνωση, θέλει αποφασιστικότητα, κυρίως θέλει θάρρος. Να ανοίξει γραφείο τελετών. Και θα βγάλεις λεφτά από αυτό? Όχι, δεν είσαι αλλού τώρα, δεν είναι παρακολουθή. Και αν δεν σε πληρώσουν, τι θα τον κάνεις στο μακαρίτι, θα τον φας? Όχι, παιδί μου, δεν καταλαβαίνεις. Δεν με ενδιαφέρει σαν επιχείρηση. Με ενδιαφέρει σαν χώρος. Τα ντουβάρια. Και έχουμε λεφτά να πληρώνουμε τα ντουβάρια? Αυτό το μαγαζί έχει ένα υπόγειο. Ναι. Και το υπόγειο αυτό είναι κολλητά με την τράπεζα. Ναι, κολλητά, ναι. Ναι, πιο κολλητά δεν γίνεται δηλαδή. Μεσοτυχία. Ναι. Και τι λες, Ηλία μου? Να πάρεις αυτό το μαγαζί που είναι κολλητά στην τράπεζα με το υπόγειο κολλητά στις σειρίδες? Ή συνέχισε το σκεπτικό σου? Ναι. Ναι. Γιατί εγώ αυτό το μαγαζί... Ναι, τι αυτό το μαγαζί? Το τι? θέλω. Το θέλεις. Γιατί το θέλεις, Ηλία μου, αυτό το μαγαζί? Τι θα το κάνεις? Για να Ναι. πουλάω χαλβά σιμιγδαλένιο. Βεβαίως. Σήμερα το πρωί είδα την κόρη σου που έφτιαχνε υπέροχο σιμιγδαλένιο χαλβά σε 8 γεύσεις. Για τους χαλβάδες δηλαδή εσύ σηκώθηκες και έφυγες πρωί-πρωί? Γιατί άλλο. Για τους χαλβάδες και για τον τύπο που μου έλεγε νίκιαστο, νίκιαστο. Εδώ μέσα ήταν αυτός ο τύπος. Και όπως είπαμε... Α, Κατερίνα, αυτός είναι. Αύριο το πρωί είναι, θα τα πούμε από κοντά. Απάτα, κάτσε καλέ, δεν πας καλά, θα με σκοτώσεις καλέ. Κατερίνα, άκουσε με. Δούλευες τόσα χρόνια στην τράπεζα. Διαλύματα δεν έκανες? Έκανα. Ωραία, και τι έτρωγες στα διαλύματα? Δεν έτρωγα, έπινα καφέ, έκανα δίαιτα. Ωραία, δεν κάνουν όλοι οι άνθρωποι δίαιτα, κάποιοι τρώνε κιόλας. Και να σου πω κάτι. Πες μου, υπάρχει τίποτα πιο ανακουφιστικό από ένα φτηνό γλυκάκι σε 8 γεύσεις? Ανακουφιστικό, Βεβαίως. Στην τράπεζα μπαίνεις, τρως μια κατραπακιά. Ανεβαίνει το ζάχαρο και τα βλέπεις όλα καλύτερα. Το δάνειο δεν εγκρίθηκε. Το δάνειο εγκρίθηκε με υψηλό επιτόκιο. Σου παίρνουν το σπίτι, σου παίρνουν το μαγαζί. Ναι. Θα πεις κι άλλα? Ναι, ρε παιδί μου. Θα βάλουμε εμείς μια ταμπέλα απ' έξω από το μαγαζί μας που θα λέει Χαλβάς το ψυχοφάρμακο. Και να σου πω και κάτι. Είναι και φθηνό. 500 ευρώ χωρίς μπροστάτης και ασφάλειας. Το πήραμε τώρα, το νοικιάζουμε. Και πού το ξέρεις εσύ? Μου το πω νεκροφάνειας. Ποιος? Όχι, το έχω φανταστεί, ρε παιδί μου. Μέσα στη ΣΤΟΑ πόσο να κάνει? Ωραία, λοιπόν, 1.800 η δόση, 700 στη Λουκία, 500 στο ψυχοφάρμακο. Τι θα τρώμε? Θα μιλήσω εγώ στον τύπο με τα διπλά βιβλία. Τι πας, για εκβιασμό πας? Όχι. Ξέχασε το. Αυτό δεν το ξεχάσεις. Δεν το ξεχάσω. Εδώ δεν ξέχασε αυτός που έχει διπλά βιβλία, παιδί. Άντε από εδώ. Εμείς χαλβά θα πουλάμε, Ρε, παιδί. σε παρακαλώ πολύ, δεν θα με τρελάνεις εσύ. Άσε με από εδώ. 1, 2, 3, 4. Είναι κι άσχημα. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει η σύνταξη της μάνας μου, 1056 ευρώ. Μάλιστα. Η σύνταξη του πατέρα μου. Καλά, εκεί βάλε μια παύλα γιατί ακόμα να εγκριθεί το ποσό.
Και ο Κωστής κάνει καταδύσεις για να βγάζει τσιπούρες. Ναι. Να μην του δίνουν 1.000 το μήνα όλη μέρα μες στο νερό. 1.000 σίγουρα. Άρα έχουμε 2.056 ευρώ. Είναι πάρα πολλά. Πρέπει να υπολογίσουμε τα βασικά έξοδα και τα έκτακτα. Και αν είναι να πουλήσετε και κάτι, να το ξεφορτωθούμε. Αυτές τις ψαρούκλες εκεί μέσα τι τις θέλετε, όλο τρώνε και κολυμπάνε. Τα φώτα γιατί είναι όλη τη μέρα αναμένα. Η τηλεόραση γιατί παίζει συνέχεια. Γιατί παρακολουθώ CSI, πειράζει. Πειράζει. Θα περικοπούν οι ώρες ψυχαγωγίας και οι ώρες ηλεκτροδότησης. Μετά. Ρε τα καλά τα παιδιά, γεια σας. Να το πάλι το αυτοκίνητο. Θα κοπούν οι μετακινήσεις με το αυτοκίνητο. Είναι πολύ ακριβή η βενζίνη πια. Μπορείτε και με τα ποδήλατα όπως Deutschland. Κάνει και γυμναστική, Ηλίας. Γιατί μου πιάνει την κοιλιά αυτή, Κατερίνα? Για να πάρεις ποδήλατο. Με την Άτζελα, πατέρα, μητέρα, κάνουμε μία έρευνα περί των οικονομικών μεγεθών του σπιτιού. Είχε δεν είχε, μας μπαστακώθηκε η οικονομολόγα. Δεν μπατσακώθηκα. Θα βάλουμε κάτω τα έσοδα και τα έξοδα και θα βρούμε μια λύση. Θα βρούμε μια λύση. Θα βρούμε και λύση, κατάλαβες. Δεν θα μ' αρέσει σίγουρα. Το θέμα είναι απλό. Θα σας πω μία λέξη. Λιτότητα. Μάθατε να είσαστε σπάταλοι. Τα θέλετε όλα και τα θέλετε πολλά. Νάιν. Τι μας είπε η Κατερίνα μου? Μας είπε σπάταλους, Ηλία μου. Και πού το ξέρεις εσύ, ρε κορίτσι μου, ότι είμαστε σπάταλοι? Να θυμηθείς, αυτή ψάχνει και στα σκουπίδια μας. Πατέρα, σε παρακαλώ. Σας παρακαλώ, Herr Ηλίας. Εσύ δεν πας και λίγο απάνω να δεις τη γυναίκα σου? Α, εδώ είστε. Νάτι, πολλά χρόνια θα ζήσεις. Δημήτρη, μου γύρισες? Όχι. Ναι, είχα πάει στην τέτη με την... Εγώ, καλέ, εγώ. Τον είχα στείλει στην Άτζελα να συζητήσουν σαν οικονομολόγοι. Για τη σωτηρία της πατρίδος μας. Πάρα πολύ ωραία. Φεύγω εγώ τώρα γιατί έχω ραντεβού. Αγαπούλα μου, θα πούμε μετά. Έλα εδώ, καλέ, έλα εδώ. Πού πας εσύ? Τώρα που ήρθε ο άντρας σου, εσύ φεύγεις? Έχω ραντεβού με τον πλαστικό. Τι να τον κάνεις εσύ τον πλαστικό? Νέο κορίτσι. Έχω να φτιάξω το πόδι της Χίνας. Και αμάντια με τον έλεγχο. Το κέρατο του βοδιού να μη σε βρει εσένα και όλα τα άλλα. Με το αυτοκίνητο πάει κι αυτή. Στον πλαστικό. Τα κατάλαβα όλα. Όλα αυτά κοστίζουν μια περιουσία. Ελάτε να τα βάλουμε κάτω. Τι να βάλουμε κάτω? 3 το λάδι, 3 το ξύδι. Δεν βγαίνει για λαδόξουδο. Μανούλα μου, τα πράγματα είναι απλά. Έλα, κάτσε να τα συζητήσουμε. Εγώ πάντως τηλεόραση, λάπτοπ και κινητό δεν κόβω. Και πρώτα απ' όλα το υπηρετικό προσωπικό. Επιτρέπετε τέτοιες μέρες να πληρώνετε και προσωπικό. Και είναι και γεννής. Κόβετε. Να σου πω, για το κινητό το συζητάω. Και την τηλεόραση, να κοίτα. Κλατς. Τώρα κλατς. Όταν φώναζα εγώ... Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε μία σύνταξη και ένα μισθό. Μάνα! Ναι! Εδώ είσαστε. Μάνα! Ναι. Ένα έχω να σου πω. Οι τσιπούρες κι εγώ δεν τα βρήκαμε. Γιατί, παιδί μου, σε βρήκαν άσχημο? Τα πάνε καλύτερα με τους Πακιστανούς. Που κατεβαίνουν χωρίς ασφάλεια, χωρίς μπουκάλες και με τα μισά λεφτά. Εκμεταλλευτές. Τράγεις. Έχουμε μία σύνταξη και κανένα μισθό. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα? Κανένας από εσάς όλους δεν ξέρει τι πάει να πει δουλειά. Σκληρή δουλειά και πρόγραμμα να στάσεις στο πάτωμα υδρότας. Καλέ, Λούτσα ήτανε, τώρα σφουγγάρισα. Ράους! Οι σηκώπικες. Δουλεμπόριο. Εκεί το πάει αυτή. Σου λέει δεν μπορώ να τους το πω, θα με κράξουνε. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτά τα δύο αγόρια που πήγαν γιατί ερωτεύτηκαν. Καλά ο μεγάλος το έχει και συνήθεια, μη δείξινή. Φτιάχνεται. Κοίταξε να δεις. Έχουμε μπλέξει άσχημα. Μην το ψάχνεις. Τώρα δεν μιλάμε. Ακούμε, λέμε ναι και περιμένουμε. Τι περιμένουμε, ρε Κατερινάκη? Τον Άι Δημήτρη πάνω στα άτη του να ροβολεί στο βουνό, τι περιμένουμε? Να περάσει αυτός ο δύσκολος ο καιρός. Θα πιάσω και αυτή την Άννα να της μιλήσω. Τι έπαθε αυτή? Θέλει να φτιάξει, λέει, το πόδι της Χίνας. Δεν μου λες. Αυτούς τους πλαστικούς αυτή με τι τους πληρώνει? Με τη σύνταξη τη δική μας? Κάτι θα της έδωσε ο πατέρας της. Ό,τι του περισσεύει δηλαδή. Τα πόμαλα χάλια πάνε. Άρα έτσι δουλειά δεν γίνεται. Ο άλλος δεν τα βρήκε με τις τσιπούρες, αυτή πάει να φτιάξει τα πόδια της Χίνας. Όχι, πρέπει να τον νοικιάσω το μαγαζί. Αυτό μην το ξανασκεφτείς. Κακομοίρη μου. Όχι να το κάνεις και μόνο να το σκεφτείς, χωρίσαμε. Οπα. Τι λέει, ρε Κατερινάκη, σοβαρά μιλάς? Αυτό δεν μας το έχεις ξαναπεί στη ζωή μας. Τόσες δυσκολίες έχουμε περάσει, για χωρισμό δεν μίλησες ποτέ. Και να το λέω το εννοώ. Τα παιδιά μικρά μεγάλα παίρνουν το καλό παράδειγμα από εμάς. Δεν παίρνουν μόνο το καλό παράδειγμα, παίρνουν και το σπίτι μας, το τηλέφωνό μας, το ρεύμα μας, το φαγητό μας. Όλα από εμάς τα παίρνουν. Ό,τι χρειάζονται από εμάς τα παίρνουν. Και σε λίγο καιρό δεν θα έχω να τους τα δώσω κιόλας γιατί αυτή θα με κλείσει φυλακή εμένα. Όχι, μωρέ. Αυτή είναι πολύ ερωτευμένη τον Κωστή. Δεν θα φτάσει μέχρι εκεί.
Πολύ ερωτευμένη. Όταν θα αρχίσει να της παίζει κιθάρα από το πρωί στο βράδυ, πόσο να αντέξει κι αυτή. Μπα, εγώ θα το λύσω. Και εγώ θα λύσω το γάμο μας. Κανόνισε. Είναι πείσμα γαϊδουρινό με το γάμο. Μάλιστα. Τελικά ο Δημήτρης είναι πολύ έξυπνος. Ο Δημήτρης πολύ έξυπνος. Αυτός πήγαινε τον Μπάκμαν ανάποδα. Όλα τα φαντάσματα τον τρώγανε. Ούτε την πρώτη πίστα δεν έβγαζε. Και να σου πω και κάτι μεταξύ μας τώρα. Παπαγάλιζε και πήγε στο πανεπιστήμιο. Και σε μία σχολή. Όχι όπως εγώ σε 3. Αυτό για καλό το λες. Και βέβαια το λέω για καλό. Πώς νομίζεις ότι έχω όλες αυτές τις γνώσεις που έχω και σε έχω ρίξει και σε εντυπωσιάζω κάθε στιγμή. Ξέρεις πόσα μαθήματα έχω περάσει εγώ και ποια. Ποια. Μέτρα. Ηχθοκαλλιέργεια. Υδατοκαλλιέργεια. Δίκες επιχειρήσεων αγροτικών προϊόντων. Υδρόβια είδη. Εμπλουτισμός οστράκων. Ξέρω όλα τα όστρακα απ' έξω. Και γιατί δεν είσαι σε κανένα ενιδρείο ή στους αγούς. Γιατί επέλεξα να είμαι μαζί σου. Γι' αυτό. Και να σου πω και κάτι, εγώ παίζω και κιθάρα. Αυτός τι παίζει, ένα όργανο ξέρει να παίζει. Σφυρίχτα. Κωστής, εγώ λέω σιγά σιγά να πέσω για ύπνο για να ξυπνήσω αύριο πρωί και να βρω μια λύση στο πρόβλημα της οικογένειας σου. Τι ύπνο, ακόμα τα μυστικά της ΕΔΕΜ δεν έχουν ξεκινήσει. Μιστάζω. Αγκαλίτσα. Καληνύχτα. Τι κάνει, ναι, καληνύχτα. Τι κάνει. Να σου πω, να σου πω κάτι στίχους που έχω γράψει να σου κάνουμε τραγουδάκι, να δεις αν μας αρέσουν. Να σου θυμίσω ότι στο στούντιο θα μπούμε μόνο όταν εισπράξω τα πρώτα μου κέρδη. Από την οικογένειά σου. Φωτιά. Θέλω να ανάψω φωτιά. Στου παγετώνα σου την κρύα την καρδιά. Κομμάτια τα μάτια σου, κομμάτια πάγος. Γλιστράνε πάνω μου σαν να μου λάθος. Κρύες ημέρες μου, κρύες και νύχτες. Δίχως μια σκέψη σου να μ' ακουμπά. Ακόμα πιο κρύο παντού τριγύρω μου. Oh my god. Όταν αδιάφορα την πλάτη μου γυρνά. Βγάζει αυτό τίποτα ή... Άμα έχεις βγάζει. Α, ωραία. Ωχ. Λες. Είναι κανείς εδώ? Καλημέρα. Για το ενοικιαστήριο ήρθα. Το έχετε βγάλει, αλλά εγώ ήρθα για να το νοικιάσω. Ήξερα ότι θα έρθει, σε περίμενα. Έλα τώρα, σιγά. Σιγά, δικό σας είναι. Μακαρί, την ευρωτάφτη. Ναι, και πόσο πάει το μαλλί? Είπαμε. Δεν είπαμε. Τι, 500? Όχι, αυτό στον ύπρο μου το είχα δει. Και 3 ενοίκια μπροστά. Κάτσε, μια στιγμή τώρα. Τι 3 ενοίκια μπροστά? Αυτές τις εποχές 3 ενοίκια μπροστά δεν υπάρχει περίπτωση, δεν υπάρχει άλλο. Αλλά εγώ θέλω να ξέρω ποιανούν το μαγαζί, σε ποιον θα δίνω το ενίκιο, με ποιον θα υπογράψω το συμβόλαιο. Λοιπόν, το μαγαζάκι είναι δικό μου γιατί είμαι ο γιος του Μακαρίτη. Και συμβόλαιο γιατί να υπογράψεις? Για να μου τα φάει η εφορία? Το πολύ κάνουμε τα 3-2. Ευχαριστημένος? Ευχαριστημένος που μου έκανες τα 3-2? Όχι, δεν είμαι ευχαριστημένος. Αλλά τι να κάνω που έχω πέσει στην ανάγκη σου. Θα συνεχίσεις την επιχείρηση? Επειδή ξέρω ότι δουλειά να με κρατήσεις να σε κρατήσω να θάβουμε μαζί τον κόσμο? Όχι. Όχι, θα κάνω άλλη επιχείρηση. Πού, εδώ στο στενό? Για πες. Θα κάνω χαλβατζίδικο.